Καρνισέρο, παρακαλώ. Αποστόλη, καλησπέρα. Ο Ηλίας από το κατάστημα Ψίστης είμαι. Ω, καλώς το φίλο μου τον Ηλία. Τι θα ήθελες? Να σου πω, φέτος το Πάσχα θέλω να ψήσω κοκορέτσι και δεν ξέρω ούτε τι χρειάζομαι ούτε πώς να το φτιάξω. Τι κάνουμε? Εγώ είμαι ο άνθρωπός σου. Θα μου φέρεις τη σούβλα σου και θα δούμε από κοντά, βήμα-βήμα, να το κάνουμε μαζί. Οκ, έρχομαι. Αποστόλη. Καλώς το φίλο μου τον Ηλία. Τι έγινε? Τι έγινε, νεύρη σούβλα? Εδώ είσαι. Τέλεια. Πάμε να σου φορέσω ποδιά να τα φτιάξουμε μαζί. Τέλεια, φύγαμε. Ηλία μου, αφού βάλαμε τα γάντια μας και τα προστατευτικά μας, ποδιές μας, πάμε να δούμε βήμα-βήμα πώς φτιάχνουμε ένα κοκορέτσι. Φύγαμε. Λοιπόν, Ηλία μου, για το κοκορέτσι θα χρειαστούμε γλυκαδάκια, μπόλιες, σηκωταριές και τα εντεράκια μας, που τα έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά με δροσερό νεράκι. Και το πρώτο βήμα είναι να κόψουμε σε κομμάτια τις σηκωταριές μας και τα γλυκάδια μας. Πάμε βήμα-βήμα να το δούμε. Αναλόγως πώς θέλουμε να κάνουμε το κοκορέτσι, δηλαδή πιο λεπτό ή πιο χοντρό, αναλόγως πώς θέλει ο πελάτης μας, θα κόψουμε ανάλογα και τα κομμάτια, μικρά ή πιο μεγάλα. Η σούβλα που σου έφερα είναι γύρω στους 50 πόντους το ωφέλιμο. Άρα σε 50 πόντους ωφέλιμο 2 σηκωταριές θα βάλουμε. Λιγότερο από 2 σηκωταριές. Okay. Λίγο λιγότερο. Ακριβώς. Το γλυκαδάκι μας. Θα προσθέσεις και άλλα γλυκάδια πέρα από τα γλυκάδια που έχει. Πάντα προσθέτω κι άλλα γλυκάδια. Εγώ συγκεκριμένα εδώ για τη συνταγή που φτιάχνουμε εδώ στο καρνισέρο, γιατί πάντα το γλυκαδάκι δίνει και πιο ωραία γεύση. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα, Αποστολή? Τώρα μαρινάρουμε τα κομματάκια μας με τη μυστική συνταγή του καρνισέρο. Ρίξε μια ματιά, να μου πεις τη γνώμη σου. Νομίζω πως μπορείς να το χρησιμοποιήσεις παντού τη συγκεκριμένη συνταγή. Είναι φοβερή. Τέλεια. Πάμε. Οπότε τώρα ξεκινάμε και περνάμε τα κομματάκια μας στη σούβλα. Ένα πνευμόνι, ένα σηκώτη, ένα γλυκάδι, ένα κομμάτι καρδιά. Και πάλι το ίδιο, με τη σειρά. Τέλεια. Τέλος. Το επόμενο βήμα μας είναι να περάσουμε το κοκορέτσι μας σε μπόλια. Και τώρα τοποθετούμε τη σούβλα μας ακριβώς έτσι. Θέλουμε όλα τα υλικά μας να είναι μέσα στην μπόλια. Σούπερ. Τώρα ήρθε η ώρα να περάσουμε την εντεριά. Την έχουμε καθαρίσει και έχουμε κρατήσει τις άκρες ώστε να μην δυσκολευτούμε. Να ψάχνουμε εκείνη την ώρα. Ακριβώς. Το πρώτο βήμα που θα κάνουμε είναι να κάνουμε ένα δεσιματάκι τέτοιο και στις δύο πλευρές, ώστε να μην μας φεύγει πάνω κάτω το κοκορετσάκι μας. Και συνεχίζουμε 2-3 τέτοιες φορές πάνω κάτω. Μερικοί Ηλία έχουν μηχάνημα, το γνωστό αυτό που βάζουν στη σούβλα και γυρίζει, και το γυρνάνε επί τόπου. Εμείς το κάνουμε λίγο με τον παραδοσιακό τρόπο. Ηλία, είναι έτοιμο. Τέλεια. Καλό ψήσιμο και καλό Πάσχα. Λοιπόν, ορίστε. Τέλεια. Και αν δεν θέλεις να μπλέξεις με όλη τη διαδικασία αυτή, μπορείς να φέρεις τη σούβλα σου σε ένα από τα 3 κατευθύνματα καρνισέρο και να το φτιάξουμε εμείς. Να μην κουράζεσαι καθόλου. Και πάλι καλό Πάσχα. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Η γιαγιά Φωτίκα έλεγε ότι όταν το κοκορέτσι σαλιώσει πλέον είναι έτοιμο. Το κοκορέτσι μας πλέον είναι έτοιμο μετά από περίπου 3,5-4 ώρες. Ήταν διάμετρο γύρω στους 8-9 πόντους και το ψήσαμε στους 200 βαθμούς Κελσίου. Μέχρι το επόμενό μας βίντεο, καλό Πάσχα σε όλους!